Μάθημα 1. Νομικές δεξιότητες. Η υπεράσπιση των ανθρώπων είναι ζωτικής σημασίας και οι δικηγόροι πρέπει να μπορούν να μιλούν καλά. Απολύτως. Οι δεξιότητες επικοινωνίας είναι απαραίτητες στο νομικό τομέα. Είναι συναρπαστικό πόση προετοιμασία χρειάζεται για την παρουσίαση μιας υπόθεσης. Ναι. Πρέπει να διατυπώσουν με σαφήνεια τα επιχειρήματά τους. Θα μπορούσα να είμαι ξυλουργός και να δουλεύω με τα χέρια μου. Είναι μια μοναδική επιλογή. Και οι δύο δρόμοι απαιτούν αφοσίωση. Αληθείς. Θαυμάζω τις δεξιότητες που απαιτούνται και στα δύο επαγγέλματα. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε για τις επαγγελματικές μας φιλοδοξίες. Είναι εμπνευσμένο. Θα μου άρεσε πολύ. Η εξερεύνηση επιλογών είναι πάντα συναρπαστική. Μάθημα 2. Ευαισθητοποίηση για την υγεία. Υπάρχουν ασθένειες που μπορεί να κολλήσουν τα παιδιά, όπως η παροτίτιδα. Ναι. Η παροτίτιδα μπορεί να σας κάνει να έχετε εξογκώματα στο λαιμό σας, σωστά. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να εκπαιδεύσουμε τους γονείς σχετικά με τους εμβολιασμούς. Απολύτως. Η ευαισθητοποίηση μπορεί να αποτρέψει τα ξεσπάσματα. Έχετε δει πρόσφατες καμπάνιες σχετικά με τους παιδικούς εμβολιασμούς? Έχω. Τα σχολεία προωθούν όλο και περισσότερο την αγωγή υγείας. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι απαραίτητο για την υγεία της κοινότητας. Ναι. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε αυτές τις πρωτοβουλίες. Συμφωνώ. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Μάθημα 3. Σκοπός και υπηρεσία. Ο χρόνος και η αιωνιότητα συνδυάζονται με το σκοπό της ζωής μας. Ναι. Η επίτευξη του σκοπού μας συχνά εκπληρώνει το καθήκον μας απέναντι στους άλλους. Ακριβώς. Η υπηρεσία στην κοινότητα δίνει στη ζωή βαθύτερο νόημα. Συμφωνώ. Το να βοηθάμε τους άλλους πραγματικά εμπλουτίζει τη ζωή μας. Έχετε σκεφτεί πως ο σκοπός σας επηρεάζει τις πράξεις σας? Ναι, η εξυπηρέτηση των άλλων είναι προτεραιότητα για μένα. Αυτό είναι υπέροχο. Ας συνεχίσουμε να διερευνούμε πώς μπορούμε να συνεισφέρουμε. Οριστικά. Είναι ένα ικανοποιητικό ταξίδι για να ξεκινήσετε μαζί. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω που μας οδηγεί αυτό το μονοπάτι. Μάθημα 4. Βρίσκοντας τη σωστή εφαρμογή. Είναι σημαντικό να βρίσκεις ρούχα που ταιριάζουν καλά, σωστά. Απολύτως. Τα ρούχα που δεν εφαρμόζουν σωστά μπορούν να κάνουν οποιονδήποτε να αισθάνεται άβολα. Ναι. Προτιμώ ρούχα που συμπληρώνουν το σχήμα του σώματός μου. Ακριβώς. Έχετε βρει κάποιο αγαπημένο μαγαζί για καλοραμένα ρούχα? Λατρεύω να ψωνίζω σε μπουτίκ που προσφέρουν εξατομικευμένες επιλογές. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η εξατομίκευση μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Ναι. Ας πάμε για ψώνια κάποια στιγμή. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό με έναν φίλο. Δεν μπορώ να περιμένω. Μάθημα 5. Η σημασία των διαλυμάτων. Οι διακοπές είναι απαραίτητες για τη ζωή μας. Απολύτως. Παρέχουν ένα διάλειμμα από την καθημερινή ρουτίνα και φέρνουν χαρά. Ναι. Είναι αναζωογονητικό να απομακρύνεσαι και να επαναφορτίζεις. Ακριβώς. Έχετε κάνει αξέχαστες διακοπές πρόσφατα?
Πήγα στην παραλία το περασμένο καλοκαίρι και ήταν υπέροχο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η παραλία είναι τόσο χαλαρωτική. Είναι πραγματικά. Λατρεύω τον ήχο των κυμάτων. Ας προγραμματίσουμε μια απόδραση μαζί σύντομα. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό με φίλους. Μάθημα 6. Ποιοτικός χρόνος με την οικογένεια. Θέλω να περάσω ποιοτικό χρόνο με τα αγαπημένα μου πρόσωπα. Αυτό είναι τόσο σημαντικό. Ο χρόνος για την οικογένεια ενισχύει τους δεσμούς μας. Ναι, δημιουργεί μόνιμες αναμνήσεις που μπορούμε να αγαπάμε. Έχετε προγραμματίσει κάποια οικογενειακή συγκέντρωση πρόσφατα? Έχω. Θα κάνουμε πικνίκ στο πάρκο το επόμενο Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Τι θα κάνετε όλοι? Θα παίξουμε παιχνίδια, θα μοιραστούμε ιστορίες και θα απολαύσουμε καλό φαγητό. Αυτό είναι τέλειο. Ελπίζω να περάσετε υπέροχα μαζί. Σας ευχαριστώ. Ανυπομονώ. Μάθημα 7. Συναρπαστικά σχέδια. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο αντικείμενο που ψάχνετε? Ναι, ελπίζω να βρω ένα νέο φόρεμα για το επερχόμενο πάρτι. Μεγάλη επιλογή. Τι στυλ σκέφτεσαι? Κλείνω σε κάτι πολύχρωμο και ρευστό για το καλοκαίρι. Αυτό ακούγεται τέλειο. Αυτή η τύπη φορεμάτων είναι πάντα τόσο άνετα. Ακριβώς. Θέλω κάτι που μπορώ να φοράω όλη μέρα χωρίς να νιώθω περιορισμένος. Ας δούμε αυτή τη χαριτωμένη μπουτίκ στο δρόμο. Ναι. Έχω δει μερικά αξιολάτρευτα ρούχα στις βιτρίνες τους. Ανυπομονώ να δω τι θα βρεις. Μάθημα 8. Παρατήρηση ανομαλιών. Με συγχωρείτε, παρατήρησα κάτι ασυνήθιστο κοντά στην είσοδο του ξενοδοχείου. Πραγματικά, τι είδες που σου τράβηξε την προσοχή? Φαίνεται να υπάρχει ένας περίεργος πίνακας στον τοίχο που δεν υπήρχε πριν. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι μέρος μιας καλλιτεχνικής εγκατάστασης. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά φαίνεται ότι μπορεί να είναι. Ας ρωτήσουμε το προσωπικό του ξενοδοχείου αν γνωρίζουν κάτι σχετικά. Καλή ιδέα. Θα μπορούσε να οδηγήσει σε μερικές συναρπαστικές συζητήσεις. Ναι. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα πράγματα ενώ ταξιδεύω. Ας μάθουμε περισσότερα. Μάθημα 9. Αρχαίοι τρόποι. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως ζούσαν οι προγονείς μας πριν από 1000 χρόνια, βασιζόμενοι στη γεωργία, το κυνήγι και το ψάρεμα για επιβίωση. Απολύτως. Μπορείτε να φανταστείτε να ξυπνάτε κάθε μέρα με τον ήλιο, γνωρίζοντας ότι έπρεπε να μαζέψετε φαγητό για την οικογένειά σας. Αυτό πρέπει να ήταν μια μεγάλη πρόκληση. Έπρεπε να γνωρίζουν τη γη τόσο καλά, σωστά? Ναι, έπρεπε να κατανοήσουν τις εποχές, τα ζώα και τα φυτά. Όλα ήταν θέμα επιβίωσης. Και σκεφτείτε την ομαδική εργασία που συνεπάγεται. Οι οικογένειες μαζεύονταν για να κυνηγήσουν ή να φυτέψουν καλλιέργειες. Δικαίωμα. Έπρεπε να βασίζονται πλήρως ο ένας τον άλλον. Πιστεύετε ότι είχαν ελεύθερο χρόνο? Πιθανόν, αλλά φαντάζομαι ότι ήταν σπάνιο. Ωστόσο, πρέπει να έχουν βρει χαρά στην απλή ζωή τους.
Ναι, ίσως γύρω από τη φωτιά να μοιραζόμαστε ιστορίες μετά από μια κουραστική μέρα. Αυτό ακούγεται πολύ ιδιαίτερο. Συμφωνώ. Η σύνδεση με τη φύση πρέπει να ήταν πολύ πιο δυνατή τότε. Μάθημα 10. Το προσχέδιο. Γνωρίζατε ότι το 1969 η Buffalo Μη Πι Λάμδα Σίγμα έκαναν draft παίκτη για $1,000. Αυτό είναι ένα μικρό ποσό σε σύγκριση με τους σημερινούς μισθούς. Φανταστείτε πόσο έχει αλλάξει το παιχνίδι από τότε. Ακριβώς. Τα πρώτα χρόνια πρέπει να ήταν δύσκολα για τους παίκτες, προσπαθώντας να κάνουν όνομα. Δικαίωμα. Έπαιξα με τέτοιο πάθος, όχι μόνο για τα χρήματα, αλλά για την αγάπη του παιχνιδιού. Είναι εκπληκτικό πόσο μακριά έχει φτάσει το NFL. Τώρα, οι παίκτες κερδίζουν εκατομμύρια. Ναι, και τα παιχνίδια είναι τόσο μεγάλο μέρος της αμερικανικής κουλτούρας. Είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς ότι ξεκίνησε τόσο ταπεινά. Αληθείς. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πως η αφοσίωση μπορεί να οδηγήσει στην επιτυχία με την πάροδο του χρόνου. Απολύτως. Πιστεύετε ότι αυτός ο πρώιμος παίκτης θα είχε φανταστεί αυτό το είδος της εξέλιξης? Μάλλον όχι. Πρέπει να είναι σουρεαλιστικό να δούμε πόσο έχει αναπτυχθεί το άθλημα. Μάθημα 11. Καταργήθηκε. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε πως ορισμένες πρακτικές καταργήθηκαν σε μέρη των Ηνωμένων Πολιτειών και των Βρετανικών νησιών. Ναι, κάποιες αλλαγές ήταν απαραίτητες για την πρόοδο, αλλά δεν ήταν πάντα εύκολες. Ακριβώς. Οι άνθρωποι έπρεπε να προσαρμοστούν σε νέους νόμους και τρόπους ζωής. Πρέπει να ήταν μια σημαντική προσαρμογή για πολλές κοινότητες. Στα σίγουρα. Κάποιοι μπορεί να αντιστάθηκαν στις αλλαγές, νιώθοντας μια βαθιά σύνδεση με το παρελθόν. Αυτό είναι τόσο αληθινό. Η αλλαγή μπορεί να είναι δύσκολη, ακόμα και όταν είναι προς το καλύτερο. Είναι μια υπενθύμηση του πως η ιστορία διαμορφώνει το παρόν και το μέλλον μας. Ναι, και η κατανόηση που μπορεί να μας βοηθήσει να εκτιμήσουμε την πρόοδο που έχουμε κάνει. Σύμφωνος. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως αλλάζουν οι κοινωνικές απόψεις με την πάροδο του χρόνου. Μάθημα 12. Επικοινωνία. Έχετε ακούσει για την Ελένη. Δεν μπορούσε να μιλήσει, αλλά επικοινωνούσε χρησιμοποιώντας ταμπέλες. Αυτό είναι απίστευτο. Δείχνει πόσο πολυμήχανοι μπορούν να είναι οι άνθρωποι στο να ξεπερνούν τις προκλήσεις. Ναι. Έπρεπε να βρει τρόπους να εκφράσει τις σκέψεις και τα συναισθήματά της χωρίς λόγια. Αναρωτιέμαι πώς προσαρμόστηκε η οικογένειά της σε αυτή τη μορφή επικοινωνίας. Μάλλον έμαθα να καταλαβαίνουν πολύ καλά τα σήματα της, δημιουργώντας έναν μοναδικό δεσμό. Αυτό πρέπει να ήταν πραγματικά ξεχωριστό. Η επικοινωνία είναι πολύ σημαντική στις σχέσεις. Ακριβώς. Δείχνει ότι η αγάπη και η σύνδεση μπορούν να ξεπεράσουν τις λέξεις. Οριστικά. Είναι μια όμορφη υπενθύμηση ότι μπορούμε να βρούμε τρόπους σύνδεσης με διάφορες μορφές. Αληθείς. Τονίζει τη δύναμη της ανθρώπινης σύνδεσης, ανεξάρτητα από τη μέθοδο. Μάθημα 13. Το μονοπάτι. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα, αλλά ίσως θα έπρεπε να εξερευνήσουμε ένα κοντινό μονοπάτι στα βουνά. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Υπάρχει κάτι αναζωογονητικό στο να είσαι στη φύση. Απολύτως. Είναι ένας τέλειος τρόπος για να ξεφύγετε από τη φασαρία της καθημερινότητας. Επιπλέον, η θέα πρέπει να κόβει την ανάσα από εκεί ψηλά. Ναι,
και θα μπορούσαμε να πάρουμε το χρόνο μας, απολαμβάνοντας το τοπίο και την παρέα ο ένας του άλλου. Μου αρέσει αυτό. Ίσως θα μπορούσαμε ακόμη και να ετοιμάσουμε ένα πικνίκ για την πεζοπορία. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Λίγο φαγητό και καθαρός αέρας θα έκαναν μια τέλεια μέρα. Ακριβώς. Το παν είναι να φτιάξουμε αναμνήσεις μαζί. Ανυπομονώ να βγω στα μονοπάτια. Μάθημα 14. Το διαζύγιο. Μερικές φορές, νιώθω ότι οι γονείς μου δεν με αγαπούν πια μετά το διαζύγιο. Αυτό είναι δύσκολο να το αντιμετωπίσεις. Το διαζύγιο μπορεί πραγματικά να αλλάξει τη δυναμική της οικογένειας. Ναι, είναι σαν να έχουν αλλάξει όλα όσα ήξερα. Απλώς θέλω να νιώθω ότι με αγαπούν. Είναι κατανοητό να νιώθεις έτσι. Τους έχεις μιλήσει για τα συναισθήματά σου? Όχι πραγματικά. Ανησυχώ ότι δεν θα καταλάβουν. Μπορεί να σας βοηθήσει να εκφράσετε πώς αισθάνεστε. Η επικοινωνία είναι το κλειδί, ακόμα και αν είναι δύσκολη. Αληθείς. Θέλω απλώς να ξέρουν ότι ακόμα νοιάζομαι για αυτούς. Αυτό είναι σημαντικό. Μερικές φορές, οι γονείς χρειάζονται επίσης επιβεβαίωση. Θα το σκεφτώ. Ελπίζω να βοηθήσει να γεφυρωθεί το χάσμα μεταξύ μας. Μάθημα 15. Κανό και ψάρεμα. Το περασμένο Σάββατο ήταν πολύ διασκεδαστικό. Πήγαμε πρώτα για κανό. Θυμάμαι. Το νερό ήταν τόσο ήρεμο, ιδανικό για κοπηλασία. Ναι, και αργότερα πήγαμε για ψάρεμα. Έπιασες τίποτα? Απλά ένα μικρό, αλλά ήταν συναρπαστικό. Τι λέτε για εσάς? Έπιασα ένα μεγάλο. Ένιωσα καταπληκτικό να το τυλίξω. Αυτό είναι φοβερό. Είναι πάντα συγκίνηση να πιάνεις κάτι. Οριστικά. Μου αρέσει το πως κάθε ταξίδι φέρνει νέες περιπέτειες. Κι εγώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να περάσετε χρόνο σε εξωτερικούς χώρους και να συνδεθείτε με τη φύση. Ανυπομονώ για την επόμενη περιπέτεια μας. Μάθημα 16. Ανία. Η μικρή Άννη βαριόταν τόσο ένα νοχελικό απόγευμα, που δεν είχε τίποτα να κάνει. Αυτό ακούγεται απογοητευτικό. Τι πιστεύετε ότι θα μπορούσε να είχε κάνει? Φαντάζομαι ότι θα μπορούσε να είχε εξερευνήσει την αυλή της ή να είχε διαβάσει ένα βιβλίο. Ναι, ή ακόμα και δημιούργησε τα δικά της παιχνίδια. Η φαντασία μπορεί να είναι δυνατή. Ακριβώς. Μερικές φορές, η πλήξη μπορεί να πυροδοτήσει τη δημιουργικότητα. Αληθείς. Είναι ενδιαφέρον πως η έλλειψη δραστηριοτήτων μπορεί να οδηγήσει σε νέες ιδέες. Αναρωτιέμαι αν ανακάλυψε κάτι διασκεδαστικό κατά τη διάρκεια της πλήξης της. Το ελπίζω. Είναι μια υπενθύμηση ότι μπορούμε πάντα να βρίσκουμε χαρά σε μικρά πράγματα. Απολύτως. Ακόμα και μια χαλαρή μέρα μπορεί να μετατραπεί σε κάτι ξεχωριστό. Μάθημα 17. Εξερεύνηση. Ήταν ο πρώτος λευκός που εξερεύνησε την Μποτσουάνα, τη Ζιμπάμπουε, τη Ζάμπια και το Μαλάουι. Αυτό είναι απίστευτο. Τι σημαντικό ταξίδι πρέπει να ήταν αυτό. Ναι, τα τοπία και οι πολιτισμοί που συνάντησε ήταν μάλλον συναρπαστικά. Δεν μπορώ να φανταστώ τις προκλήσεις που αντιμετώπισε κατά τη διάρκεια των εξερευνήσεών του. Οριστικά.
Θέλει θάρρος για να μπει στο άγνωστο έτσι. Και οι ανακαλύψεις που έκανε πρέπει να άλλαξαν τις αντιλήψεις για αυτές τις περιοχές. Ακριβώς. Οι εξερευνήσεις του άνοιξαν πόρτες για μελλοντικούς ταξιδιώτες και ερευνητές. Είναι εκπληκτικό πως το ταξίδι ενός ατόμου μπορεί να επηρεάσει την ιστορία. Όντως. Είναι μια υπενθύμηση του πνεύματος της περιπέτειας μέσα σε όλους μας. Μάθημα 18. Ανταρσία. Η ανταρσία είναι μια λέξη που έχει φέρει φόβο στις πιο ισχυρές αυτοκρατορίες στην ιστορία. Ναι, σημαίνει εξέγερση και αγώνα για εξουσία. Είναι ενδιαφέρον πως μπορεί να αλλάξει την ισορροπία μέσα σε μια αυτοκρατορία. Δικαίωμα. Συχνά, προκύπτει από τη δυσαρέσκεια μεταξύ αυτών που βρίσκονται στην εξουσία. Ακριβώς. Δείχνει τη σημασία της αντιμετώπισης των παραπώνων πριν αυτά κλιμακωθούν. Ναι, η ιστορία μας έχει διδάξει ότι η παράβλεψη θεμάτων μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές συνέπειες. Είναι μια υπενθύμηση ότι η ενότητα και η επικοινωνία είναι ζωτική σημασία σε κάθε οργανισμό. Οριστικά. Η κατανόηση μεταξύ τους μπορεί να αποτρέψει τέτοια δραστικά μέτρα. Σύμφωνος. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως η ιστορία αντανακλά την ανθρώπινη φύση. Μάθημα 19. Η μυστηριώδης γυναίκα. Μέσα σε λίγα χρόνια, μια γυναίκα που ονομαζόταν Αν Άντερσον εμφανίστηκε στη Δυτική Ευρώπη. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι ισχυρίστηκε? Η ίδια υποστήριξε ότι είναι μέλος της βασιλικής οικογένειας και συγκεκριμένα της Αναστασίας. Πραγματικά, αυτό πρέπει να είχε προκαλέσει μεγάλο σάλο εκείνη την εποχή. Το έκανε. Πολλοί άνθρωποι ήταν δύσπιστοι αλλά γοητευμένοι από την ιστορία της. Μπορώ να δω γιατί. Το μυστήριο γύρω από τη μοίρα της Αναστασίας είναι συναρπαστικό. Ακριβώς. Η Αν Άντερσον παρήχε ποτέ κάποια απόδειξη της ταυτότητάς της? Όχι στην πραγματικότητα, κάτι που πρόσθεσε στη διαμάχη γύρω από τους ισχυρισμούς της. Είναι τόσο ενδιαφέρον πως η ιστορία ενός ατόμου μπορεί να προκαλέσει τόση συζήτηση. Μάθημα 20. Ένας καιρός αναταραχής. Αντί να το αφήσουμε να χαθεί, ήρθε ο πόλεμος και το 1/8 του συνόλου του πληθυσμού επηρεάστηκε. Αυτό είναι ένα συγκλονιστικό στατιστικό. Πρέπει να ήταν μια καταστροφική στιγμή. Ναι, ο αντίκτυπος στις κοινότητες πρέπει να ήταν βαθύς. Μπορώ μόνο να φανταστώ τον φόβο και την αβεβαιότητα που αντιμετώπισαν οι άνθρωποι. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτές τις στιγμές της ιστορίας. Μας βοηθά να κατανοήσουμε τους αγώνες που έχουν υπομείνει πολλοί. Και πόσο σημαντικό είναι να μαθαίνουμε από το παρελθόν. Απολύτως. Πρέπει να τιμούμε αυτούς που έζησαν τέτοιες προκλήσεις. Η ιστορία διαμορφώνει το παρόν μας και πρέπει να κρατήσουμε αυτές τις ιστορίες ζωντανές. Μάθημα 21. Ένα αξέχαστο αναμνηστικό. Ένα αναμνηστικό θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να θυμάστε αυτή την εμπειρία. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι ωραίο να έχεις κάτι απτό. Τι είδους σουβενίρ πιστεύετε ότι θα ήταν τέλειο? Ίσως κάτι τοπικό που αποτυπώνει την ουσία του τόπου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τι θα λέγατε για χειροποίητες χειροτεχνίες? Ναι.
Συχνά λένε μια ιστορία και υποστηρίζουν τους ντόπιους τεχνίτες. Ακριβώς. Είναι μια κατάσταση win-win. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος αναμνηστικού από τα ταξίδια σας? Μου αρέσει να συλλέγω καρτ ποστάλ. Μεταφέρονται εύκολα και έχουν νόημα. Μάθημα 22. Εκστρατεία καλωσορίσματος. Καλωσορίζεις την Τζόαν, εμένα και την οικογένειά μας στα σπίτια και τις γειτονιές σου. Ακούγεται σαν μια τόσο συγκινητική πρωτοβουλία. Είναι πραγματικά. Δημιουργεί την αίσθηση της κοινότητας και του ανήκειν. Ακριβώς. Πώς πιστεύετε ότι αισθάνεται ο κόσμος γι' αυτό? Πιστεύω ότι ενισχύει τις σχέσεις και τις φιλίες μεταξύ των γειτόνων. Ναι. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να σπάσετε τα εμπόδια. Επιπλέον, επιτρέπει σε όλους να μοιραστούν τις ιστορίες και τους πολιτισμούς τους. Είναι τόσο αλήθεια. Η ανταλλαγή εμπειριών εμπλουτίζει τη ζωή μας. Νομίζω ότι βοηθά στη δημιουργία μιας κοινωνίας με περισσότερη κατανόηση και συμπόνια. Μάθημα 23. Περιβαλλοντική υπευθυνότητα. Μολύναμε το έδαφος, τα ποτάμια και τα δάση μας που μας κληροδότησαν οι προγονείς μας. Αυτό είναι σοβαρό θέμα. Είναι σημαντικό να αντιμετωπίζονται οι περιβαλλοντικές ανησυχίες. Απολύτως. Πρέπει να αναλάβουμε την ευθύνη των πράξεών μας. Ναι. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά? Μικρές αλλαγές στην καθημερινή μας ζωή μπορεί να έχουν μεγάλο αντίκτυπο. Συμφωνώ. Η ανακύκλωση και η μείωση των απορριμμάτων είναι απαραίτητα βήματα. Και η υποστήριξη βιώσιμων πρακτικών είναι εξίσου σημαντική. Ναι. Έχει να κάνει με συνειδητές επιλογές για τον πλανήτη. Πρέπει να εκπαιδεύσουμε τους άλλους για τη σημασία της διατήρησης. Μάθημα 24. Νέος ενδυματολογικός κώδικας. Έχετε ακούσει για τη νέα πολιτική ενδυματολογικού κώδικα? Όχι. Ποια είναι η αλλαγή? Εφαρμόζουν αυστηρότερες οδηγίες για casual ντύσιμο. Πραγματικά, αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι είδους κανόνες επιβάλλουν? Θέλουν να προωθήσουν μια πιο επαγγελματική εμφάνιση στη δουλειά. Βλέπω. Αυτό είναι λογικό, ειδικά για ρόλους που αντιμετωπίζουν πελάτες. Ακριβώς. Πιστεύουν ότι αντανακλά τις αξίες της εταιρείας. Πιστεύετε ότι θα είναι δύσκολο για τους ανθρώπους να προσαρμοστούν? Μπορεί να είναι στην αρχή, αλλά νομίζω ότι οι περισσότεροι θα προσαρμοστούν. Μάθημα 25. Ενοίκια διακοπών. Νομίζω ότι μια ενοικίαση διακοπών θα μας έδινε περισσότερη ιδιωτικότητα και μια εμπειρία σαν το σπίτι. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μπορεί να αισθάνεται πολύ πιο ζεστό από ένα ξενοδοχείο. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορούμε να μαγειρέψουμε τα γεύματά μας και να χαλαρώσουμε άνετα. Έχετε κοιτάξει ακόμα κάποια συγκεκριμένα μέρη? Βρήκα μερικές επιλογές που φαίνονται καταπληκτικές, ειδικά κοντά στην παραλία. Αυτό ακούγεται τέλειο. Το να είσαι κοντά στην παραλία είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Ναι. Θα σου στείλω τους συνδέσμους για να ρίξεις μια ματιά. Θα μου άρεσε πολύ. Ας βρούμε το ιδανικό μέρος για την απόδρασή μας.
Είμαι ενθουσιασμένος που σχεδιάζω αυτή την περιπέτεια. Μάθημα 26. Εξασφάλιση άνεσης. Καταλαβαίνω απόλυτα. Θα κάνουμε ομικρόν με τόνο τι μπορούμε για να διασφαλίσουμε ότι κάθε επισκέπτης αισθάνεται άνετα. Ναι. Είναι σημαντικό να δημιουργήσετε μια φιλόξενη ατμόσφαιρα. Έχετε σκεφτεί συγκεκριμένες ανέσεις που θα μπορούσαν να βελτιώσουν τη διαμονή τους? Πιστεύω ότι η προσφορά δωρεάν σνακ και ποτών θα ήταν μια ωραία πινελιά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι μικρές χειρονομίες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Απολύτως. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να παρέχουμε τοπικούς οδηγούς για αξιοθέατα. Ναι. Αυτό θα βοηθούσε τους επισκέπτες να εξερευνήσουν την περιοχή πιο εύκολα. Ας συγκεντρώσουμε περισσότερες ιδέες για να βελτιώσουμε την εμπειρία τους. Ανυπομονώ. Μάθημα 27. Πειραματισμός με το φως. Με τι είδους τεχνικές σου αρέσει να πειραματίζεσαι στη φωτογραφία σου? Μου αρέσει να παίζω με το φως και τις σκιές για να δημιουργήσω βάθος στις εικόνες μου. Αυτό είναι συναρπαστικό. Το φως μπορεί πραγματικά να αλλάξει τη διάθεση μιας φωτογραφίας. Ακριβώς. Μου αρέσει επίσης να καταγράφονται ανακλάσεις στο νερό. Οι αντανακλάσεις μπορούν να προσθέσουν ένα τόσο μοναδικό στοιχείο στις λήψεις σας. Ναι. Όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση της σωστής γωνίας και χρόνου. Έχετε τραβήξει αξέχαστες φωτογραφίες πρόσφατα? Έχω. Τραβήξα μερικές όμορφες λήψεις από το ηλιοβασίλεμα το περασμένο Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ας προγραμματίσουμε μια φωτογραφική βόλτα μαζί σύντομα. Μάθημα 28. Κάνοντας τη διαφορά. Ναι, η διάδοση της ευαισθητοποίησης είναι κρίσιμη για σημαντικά ζητήματα. Οριστικά. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά στην κοινότητά μας. Για ποια θέματα σας ενδιαφέρει περισσότερο η ευαισθητοποίηση? Με ενδιαφέρει βαθιά η διατήρηση και η βιωσιμότητα του περιβάλλοντος. Αυτό είναι ένα ζωτική σημασίας θέμα. Έχετε συμμετάσχει σε κάποια σχετική εκδήλωση? Ναι, συμμετείχα σε μια τοπική μονάδα εκαθάρισης τον περασμένο μήνα. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι υπέροχο να αναλαμβάνετε δράση στην κοινότητά σας. Πιστεύω ότι οι μικρές προσπάθειες μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές αλλαγές. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλο στις προσπάθειές μας για υπεράσπιση. Μάθημα 29. Κοινή χρήση γνώσεων. Θέλω να το πείτε αυτό στα παιδιά σας και ελπίζω να το ακούσουν και τα παιδιά του έθνους. Αυτό είναι ένα ισχυρό μήνυμα. Τι θέλετε να καταλάβουν? Θέλω να γνωρίζουν τη σημασία της καλοσύνης και του σεβασμού για όλους. Απολύτως. Η διδασκαλία της ενσυναίσθησης μπορεί να διαμορφώσει ένα καλύτερο μέλλον. Ναι. Είναι σημαντικό για αυτούς να μεγαλώσουν με αυτές τις αξίες. Έχετε σκεφτεί πώς να μεταφέρετε αυτό το μήνυμα αποτελεσματικά? Νομίζω ότι η αφήγηση θα μπορούσε να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να τους προσεγγίσετε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι ιστορίες μπορούν να αφήσουν ένα μόνιμο αντίκτυπο. Ας σκεφτούμε μερικές ιστορίες που απεικονίζουν αυτές τις αξίες. Μάθημα 30. Συνειδητοποίηση της διαφθοράς. Ναι, είναι συγκλονιστικό πως η διαφθορά μπορεί ακόμα να ευδοκιμήσει στην κοινωνία μας.
Απολύτως. Είναι απογοητευτικό να βλέπεις πως επηρεάζει τόσες πολλές ζωές. Τι πιστεύετε ότι μπορεί να γίνει για την καταπολέμηση αυτού του ζητήματος? Πιστεύω ότι η ευαισθητοποίηση και η προώθηση της διαφάνειας είναι απαραίτητη. Ναι. Η εκπαίδευση παίζει καθοριστικό ρόλο στην ενδυνάμωση των ανθρώπων. Έχετε δει πρωτοβουλίες που στοχεύουν στην αντιμετώπιση της διαφθοράς? Έχω. Ορισμένοι οργανισμοί εργάζονται σκληρά για να προωθήσουν τη χρηστή διακυβέρνηση. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Ας υποστηρίξουμε αυτές τις προσπάθειες με όποιον τρόπο μπορούμε. Συμφωνώ. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε ένα καλύτερο μέλλον. Μάθημα 31. Προκλήσεις και ελπίδα. Ναι, έχω αντιμετωπίσει προκλήσεις πρόσφατα. Ήταν πρόκληση, αλλά ελπίζω. Τι λέτε για εσάς? Είχα και εγώ τις δικές μου δυσκολίες, αλλά προσπαθώ να παραμένω θετικός. Αυτή είναι η σωστή στάση. Η εστίαση στα θετικά μπορεί να κάνει τη διαφορά. Απολύτως. Πιστεύω ότι κάθε πρόκληση μας διδάσκει κάτι. Ακριβώς. Έχετε μάθει κάτι πολύτιμο από τις εμπειρίες σας? Ναι, η ανθεκτικότητα είναι το κλειδί. Με βοηθάει να περνάω δύσκολες στιγμές. Αυτό είναι ένα δυνατό μάθημα. Έχω μάθει να αναζητώ βοήθεια όταν χρειάζεται. Καλό σημείο. Το να ζητάς βοήθεια δείχνει δύναμη, όχι αδυναμία. Μάθημα 32. Επιλογές μεταφοράς. Αυτό δεν είναι πολύ κακό. Υπάρχουν επίσης διαθέσιμα ταξί. Ναι, είδα μερικά ταξί να περιμένουν λίγο έξω από το σταθμό. Είναι υπέροχο να το ξέρεις. Κάνει τη μετακίνηση πολύ πιο εύκολη. Οριστικά. Προτιμώ να παίρνω ταξί όταν έχω αποσκευές. Το ίδιο και εδώ. Μερικές φορές είναι πιο βολικό από τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Σύμφωνος. Επιπλέον, μπορείτε να φτάσετε στον προορισμό σας πιο γρήγορα. Ακριβώς. Προτιμάτε να χρησιμοποιείτε εφαρμογές για να κάνετε κράτηση ταξί. Ναι, είναι τόσο εύκολο να ζητήσετε μια βόλτα μέσω μιας εφαρμογής. Είναι επίσης ωραίο να παρακολουθείτε την ώρα άφιξης του αυτοκινήτου. Μάθημα 33. Βασικά στοιχεία ταξιδιού. Υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να ξέρω. Απλά φέρτε ένα καπέλο και αντιλιακό γιατί ο ήλιος μπορεί να είναι έντονος. Καλή συμβουλή. Η προστασία από τον ήλιο είναι τόσο σημαντική όταν ταξιδεύετε. Απολύτως. Το έχω μάθει με τον δύσκολο τρόπο πριν. Ωχ. Το να καίγεσαι από τον ήλιο δεν είναι ποτέ διασκεδαστικό. Όχι, δεν είναι. Πάντα έχω αντιλιακό στην τσάντα μου τώρα. Έξυπνη κίνηση. Έχετε κάποια μάρκα που προτιμάτε? Μου αρέσει να χρησιμοποιώ ορυκτό αντιλιακό. Είναι απαλό στο δέρμα μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Είναι ωραίο να βρίσκετε προϊόντα που λειτουργούν καλά για εσάς. Μάθημα 34. Διαβάζοντας τολής. Είναι πολύ σημαντικό να διαβάσετε προσεκτικά τη μίσθωση πριν την υπογράψετε. Απολύτως. Πολλοί άνθρωποι παραβλέπουν τις λεπτομέρειες και το μετανιώνουν αργότερα. Ακριβώς.
Ποιες συγκεκριμένες λεπτομέρειες πιστεύετε ότι είναι πιο κρίσιμες? Πιστεύω ότι οι όροι πληρωμής και τυχόν πρόσθετες χρεώσεις είναι βασικά στοιχεία. Ναι, αυτά μπορούν πραγματικά να θρηστούν αν δεν είστε προσεκτικοί. Επίσης, είναι σημαντικό να κατανοηθεί η διάρκεια της μίσθωσης. Δικαίωμα. Δεν θα θέλατε να εγκλωβιστείτε σε κάτι που δεν μπορείτε να δεσμευτείτε. Ακριβώς. Και είναι καλό να ελέγξετε την πολιτική για την ανανέωση της μίσθωσης. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Μερικοί ιδιοκτήτες έχουν πολύ συγκεκριμένους κανόνες. Μάθημα 35. Αγορές για πουκάμισα. Σίγουρος. Τι είδους πουκάμισο ψάχνεις? Σκέφτομαι κάτι casual και άνετο, ίσως ένα μείγμα βαμβακιού. Ωραίο ακούγεται. Προτιμάτε κάποια συγκεκριμένα χρώματα? Συνήθως επιλέγω ανοιχτά χρώματα, ειδικά τους ζεστούς μήνες. Τα ανοιχτά χρώματα είναι υπέροχα για το καλοκαίρι. Σας αρέσουν και τα μοτίβα? Ναι, μου αρέσουν οι ρίγες ή τα floral μοτίβα. Προσθέτουν μια διασκεδαστική πινελιά. Τα floral μοτίβα είναι τόσο χαρούμενα. Έχετε ελέγξει ακόμα κανένα κατάστημα? Όχι ακόμα, αλλά σκοπεύω να ψάξω πρώτα στο διαδίκτυο για περισσότερες επιλογές. Οι διαδικτυακές αγορές είναι τόσο βολικές. Μπορείτε να συγκρίνετε στυλ εύκολα.